Ο άτυχος Ελληνοκύπριος προσπαθεί να ανέβει στον ιστό. Ο Τούρκος στρατιώτης πίσω του τον εκτελεί κυριολεκτικά. 3 σφαίρες, μία στο στόμα, μία στο λαιμό και μία στην κοιλιά. Ο άτυχος Ελληνοκύπριος έχει ήδη πέσει. Βλέπουμε πίσω του τους Τούρκους στρατιώτες με τα περίστροφα και τα ντουφέκια να πυροβολούν αδιακρίτως στο πλήθος που τρέχει να κρυφτεί πίσω από τους άντρες του ΟΗΕ. Η εκτέλεση. Η εμψυχρό εκτέλεση. Ο Τούρκος στρατιώτης σηκώνει το όπλο και πυροβολεί. Δερίνια, πράσινη γραμμή, 14 Αυγούστου 1996, ώρα 2 και 20 το μεσημέρι. 22 χρόνια μετά το δεύτερο Ατήλα που κατέλαβε το 1974 την Αμόχωστο. Ο καταγόμενος από την Αμόχωστο, 26χρονος Σολωμός Σουλωμού, προσπαθεί να περάσει στα κατεχόμενα. Ο άντρας του ΟΗΕ δεν μπορεί να το κρατήσει. Ξάδερφος του Τάσου Ισαάκ που εκτελέστηκε προχτές, ο 26χρονος τρέχει και αρχίζει να ανεβαίνει στον ιστό της τουρκικής σημαίας στο τουρκικό φυλάκιο στη γραμμή αντιπαράθεσης. Παρά τα όσα του φωνάζουν οι φίλοι του, επιμένει και εκτελείται εμψυχρό. Ο Σολωμός Σολωμού στα χέρια των συντρόφων του μεταφέρεται από την πράσινη γραμμή στην ελεύθερη Κύπρο. Κανείς δεν ξέρει ακόμα